Πήρα το FN fall εγώ, βρήκα FN. Πού το βλέπω αυτό? Το Twitch. Γράψε Γκρέκος για 960. Δεν είναι ημερομηνία γέννησης, πόντι είναι. Πόντι ρε, γυναίκες που είχε ο Γιάνγκος είναι. Μέχρι χθες ήταν. Ένα καλοκαίρι, Του ρε φαρμακοτσούτσουνε. Πότε θα ανοίξουνε ρε Μάκη οι τράπεζες? Έχεις ακούσει τίποτα? Πα. Ας έχουν καθίσει την Παναγία ρε πως. Τι βάρας Μάκη? Ένα μαλακοζόμπι που είχε κολλήσει. AR-15 Hussein. Μεταξύ θα πρέπει τόση ώρα να έχουμε φτάσει ψηλό. Για όλα αυτά. Και μη 19, πώς το λένε? Είναι τόσο μακριά. Τίτια μπροστά λέω. Το έχω κάνει. Τα ακούτε όταν μιλάω? Άρα, ναι ρε, αλλά μάλλον δεν είναι αυτός. Παίχτης. Άλλο. Τα σπίτια. Πηγαίνει, έρχεται Ναι, το βλέπω, το βλέπω. Τι είναι? Ρε μαλάκα, είναι πολύ μακριά. Ένας μπιλντόκι μας το παιδιά. Περίμενε, έρχομαι. Κάτσε Κάτσε κάτω, Έρπιν. Έρπιν. Πούγκα, τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν το γκαράντ μαλάκα. Μισό λεπτό. Τι βάρεσε έτσι μαλάκα? Γαμώ το ζόμπι μου ρε πούστη. Δεν μπορώ να δω, πρέπει να είναι Ranger. Πρέπει να είναι Ranger. Είναι πολύ μακριά ρε. Είναι κοντά στο Στεφ ρε. Κοντά ρε. Αυτό που ακούτε το reload από το Γκάρα. Ναι Μάκη, ναι. Όχι, όχι Ζαμπίδη. Παίχτη δεξιά σου λέω. Από κάτω. Ναι ρε, μίλα του. Κάτω, Πάλι σε μου σένα. ρε πούστη. Αυτός είναι που λέμε. Ανοίγα σκόπευθρο τώρα. Πω Μάκη τον γκαράντ πώς κάνει. Είμαι πολύ μακριά man. Είναι 250. Ένας 500 πόντους πήρα από έναν εδώ. Είσαι χαζός Γιάνγκο. Γιατί? Γιατί έφαγες εμένα. Δεν έγραψε όνομα. Όχι, power swap disconnected, μαλάκα παίζει να το power swap που σκοτώσα. Γιάνγκο, πραγματικά ρε Γιάνγκο, είμαστε τόση ώρα μαζί. Ρε φίλε, δεν σε βάλε σήμα καθόλου από πάνω σου. Άμα είσαι τόσο... Θα σε θάψω. Πάρ' το surgery σε παρακαλώ, το surgery. Τι μαλάκας. Τι μαλάκας. Παίκτης. Πού. Ναι, ο Στέφανος είναι, φάτονα. Όχι ρε, δεν είναι ο Στέφανος, μπροστά μου. 500 πόντους λέει πήρα. Χάρη σου. Ζόμπι είναι ρε. Δεν είναι παίχτης ρε, ζόμπι είναι. Κοιτάς το ζόμπι Γιάνγκο. Ρε Γιάνγκουλα, ρε Γιάνγκουλα. Loot remain και μετά σε κάνω τέτοιο Loot remain και μετά inventory. Και πάρε το surgery οπωσδήποτε. Μαλάκα, είστε για τον Μπέουλα ρε μαλάκα. Δεν γράφει τίποτε από πάνω του. Τώρα δεν γράφει, μου εφάγες βέβαια. Ούτε πριν ρε. Ρε, άμα είσαι τόσο κοντά. Τι παίζετε ρε μαλάκες? Αν σε περάρει. Άμα είσαι τόσο κοντά. Δεν φαίνεται όντως. Αλλά ρε φίλε, τι κάνεις από πάνω μου? Ρε, εγώ έτρεχα δεξιά για να βοηθήσω το Στεφ και βλέπω έναν εκεί... Τι να βοηθήσεις το σεφ, αφού σου λέω ήμουνα εγώ εκεί ρε πούστη. 500 πόντους. Μην πεθάνεις τώρα το ζόμπι, Μαλάκα δεν μπορώ, κλαίω. Μαλάκα δεν μπορώ άλλο. Έλα με κάνεις surgery μέχρι. Δεν την παλεύω. Πάρ' το surgery πάρε, μπράβο. Δεν παίζεις ρε Γιάνκα. Ρε, πάρε τα φαγητά ρε, έχει πολλά φαγητά επάνω. Έχει πολλά φαγητά αυτός εδώ. Είναι πάρα πολλά. Φαγητά πολλά και νερά. Με το που σκότωσα τον άλλον, εγώ... Περίμενε, σκάσε Στέφανε. Λοιπόν, έκανε σταμάτα ρε. Γιάνγκο, λοιπόν. Φαγητά έχει πάνω πολλά ιατρικά. Αντρέ, εσύ τρέχεις από κάτω. Γάμα τα όπλα. Τα όπλα χέστα, μην πάρεις τίποτα τα όπλα. Ωραία, έχω εγώ σφαίρες για αυτό το όπλο. Έρχομαι πάνω Μάκη. Φαγητά, ποτά... Άνοιξε το σακίδιο και πάρτα. Και το utility belt να ανοίξεις. Το PSE Αχ μαλάκα, μας τρελάνουν αυτοί ρε μαλάκα. Αφού είναι χαζός ρε μαλάκα. Κοίτα, όταν ζητούσαμε νερό και φαγητό, παιδιά, όταν σας μιλάω εγώ για αυτόν τον τύπο, έχει 15 φαγητά, 15 νερά πάνω του
Και όταν Τι πεινάει, λέει ρε κάτι- μαλάκα ο ψεύτης. Πόσες φορές ρε είπα ποιος θέλει φαγητό, ποιος θέλει νερό. Α, Πόσες φορές το είπα. και antivirus 4 πάνω του, μα. Ναι, αφού πήρε και από μένα, ρε. Τόσες φορές δεν είπα, παιδιά, φαγητά, νερά, ποιος θέλει να τα μοιράσουμε, να κάνουμε. Περίμενε Γιάκο να δω αν θέλω κάτι από το Αλλά Γιώργο. παρέχει πολύ πράγματα. Το τρολάρι κιόλας, ρε μαλάκα. Τι μαλάκα, καλά. Θα βγω τώρα Hunter, θα βγω Hunter, να μην βγω και Traitor. Αν το μεταξύ, Κλαίω, μαλάκα. θα βγω Hunter, μαλάκα, θα τον κάνω. Θα τον πιάσω, θα τον Ρε, να κάνω, κάτσουμε εδώ πάνω να καπερώσουμε εδώ. θα τον κάνω Καλή γκάτ, ιδέα, δεν μαλάκα. είναι. 500 αυτός λέω. Ανεβώ τέρμα πάνω. Πήρα 500 πότε Πάω βλέπω. κι εγώ, αυτό να κάνω. Μαλάκας γκρο. Ίδρωσα όταν σε είδα μπροστά μου. Λέω, ω, παίκτη.